Υπάρχει πρόβλημα. Η ζέστη δεν υποχωρεί με τίποτα. Χειμώνα δεν ξέρουμε αν θα έχουμε. Θα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Με την ίδρυυση. Η ίδρυυση το παλεύει ακόμα λίγο. Καλά πάμε στην ίδρυυση ακόμα. Στην άδρυυση έχουμε προβλήματα. Αλλά θα έρθει και στην ίδρυυση το πρόβλημα. Κάποια στιγμή θα έρθει. Είναι και θέμα παιδείας. Ναι. Βλέπω και γίνεται πολλές πατάλες ακόμα. Ναι. Και στα σπίτια και στους δρόμους, γίνονται νερά και παντού. Τα μέτρα πρέπει να εφαρμόζονται, οι νόμοι να τηρούνται. Διαφορετικά τα πράγματα και το μέλλον δεν θα είναι καθόλου ευίωνο. Η κατάσταση είναι δραματική. Δεν υπάρχει νερό, οι ελιές δεν μπορούν να πάρουν πάνω τους άμα δεν ποτιστούν. Έχουν μπει κάποιοι περιορισμοί, αλλά δεν μπορούν να τηρηθούν γιατί χρειάζεται περισσότερο νερό και τα 100 κυβικά που λένε αυτή ένα στρέμμα είναι μηδαμινό. Ίσα ίσα για να λένε ότι έχουμε νερό. Κηρύξαμε το Δήμο σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Έχουμε κάνει ήδη μια σύσκεψη με την περιφέρεια και έχουμε την υπόσχεση για 180.000 ευρώ, τα οποία φυσικά δεν έχουν έρθει ακόμα προκειμένου να λύσουμε ένα μικρό πρόβλημα, και φυσικά με το Υπουργείο Εσωτερικών, στο οποίο έχω κάνει συνάντηση με τον Γενικό Γραμματέα, και από εκεί πέρα περιμένω χρηματοδότηση για να δούμε τι θα μπορέσουμε να κάνουμε άμεσα.